Ήδη από πολύ νωρίς ο Αλεξάνδερ Φλέμινγκ είχε παρατηρήσει σε ανθρώπους μικρόβια ανθεκτικά στα αντιβιωτικά. Σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, η αντιμικροβιακή ανθεκτικότητα έχει ως αποτέλεσμα φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούμε για την αντιμετώπιση των λοιμόξεων να μην είναι πλέον αποτελεσματικά. Με βάση μάλιστα μια πρόσφατη δημοσιευμένη μελέτη, οι θάνατοι από λοιμώξεις λόγω παθογόνων ανθεκτικών στα αντιβιωτικά είναι πιθανόν το 2050 να γίνει η πρώτη αιτία θανάτου για τον άνθρωπο. Αυτό σημαίνει ότι χωρίς δραστικές ενέργειες θα έρθουμε αντιμέτωποι με μια εποχή που άλλοτε απλές λοιμώξεις θα είναι δυνητικά θανατηφόρες. Ένα από αυτά που μπορούμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιούμε τα αντιβιωτικά ορθολογικά, δηλαδή μόνο μετά από ιατρική γνωμάτευση και σε καμία περίπτωση να μην μοιραζόμαστε ή αποθηκεύουμε αντιβιωτικά φάρμακα μετά από κάποια θεραπεία. Ήδη μέχρι σήμερα είναι πολλές αυτές οι μελέτες οι οποίες έχουν αναδείξει την σημαντικά θετική συσχέτιση μεταξύ της χρήσης των αντιβιωτικών από τον άνθρωπο και της ανάπτυξης μικροβιακής αντοχής. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρακολουθεί τα επίπεδα χρήσης και γνώσης των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με τα αντιβιωτικά και σύμφωνα μάλιστα με την τελευταία έκθεση του Ευρωβαρόμετρου για το 2016, βλέπουμε ότι δυστυχώς στην χώρα μας καταγράφηκε για το γενικό πληθυσμό το μεγαλύτερο ποσοστό χρήσης αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση μεταξύ των ευρωπαϊκών κρατών. Η μελέτη μου, λοιπόν, είχε σαν σκοπό την συλλογή εμπειρικών δεδομένων σχετικά με τη χρήση των αντιβιωτικών, αλλά ειδικότερα από άτομα με θεωρητικά μεγαλύτερη πρόσβαση στη γνώση και στις πληροφορίες σχετικά με την ορθολογική τους χρήση και συγκεκριμένα από γιατρούς και από πτυχιούχους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης εκτός των επαγγελμάτων υγείας. Εγώ σήμερα θα σας αναφέρω μόνο κάποια δεδομένα για την ομάδα των πτυχιούχων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, καθώς η συνολική εργασία είναι προς δημοσίευση. Η συλλογή των δεδομένων έγινε ανώνυμα με διαδικτυακό ερωτηματολόγιο, το οποίο δημιουργήθηκε στην ηλεκτρονική πλατφόρμα Formes Google. Η συλλογή έγινε από το Δεκέμβριο του 2016 μέχρι τον Μάρτιο του 2017 και τελικά αναλύθηκαν οι απαντήσεις από 440 συμμετέχοντες. Όπως βλέπουμε, μεταξύ των πτυχιούχων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, παρατηρήθηκε ιδιαίτερα υψηλή χρήση αντιβιωτικών το προηγούμενο έτος, ποσοστό 53%, στατιστικά σημαντικά μεγαλύτερο από το 38% που είχε καταγράψει το Ευρωβαρόμετρο για το γενικό πληθυσμό της χώρας μας το 2016 και επιπρόσθετα σημειώθηκε και καταγράφηκε στατιστικά σημαντικά υψηλότερη χρήση αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση, ποσοστό 30% το προηγούμενο έτος, σε σχέση με το 20% που είχε καταγράψει το Ευρωβαρόμετρο για το γενικό πληθυσμό το 2016. Από αυτούς που έλαβαν αντιβιωτικά χωρίς ιατρική γνωμάτευση, το 68,6% τα προμηθεύτηκαν από κάποιο φαρμακείο, ενώ το 31,4% τα είχαν αποθηκευμένα από παλαιότερη θεραπεία. Αρχικά, μεταξύ αυτών που έλαβαν και αυτών που δεν έλαβαν αντιβιωτικά χωρίς ιατρική γνωμάτευση, συγκρίθηκαν με μονοπαραγωγικές αναλύσεις, τα δημογραφικά χαρακτηριστικά τους, οι στάσεις τους και οι απόψεις τους σχετικά με τη χρήση αντιβιωτικών καθώς και άλλων κατηγοριών φαρμάκων και οι γενικότερες γνώσεις τους για τα αντιβιωτικά. Στη συνέχεια, μόνο τα χαρακτηριστικά που διέφεραν στατιστικά σημαντικά σε επίπεδο σημαντικότητας 0,05 συμπεριελήφθησαν για πολυπαραγωγική ανάλυση διαδικής λογιστικής παλινδρόμησης. Η πολυπαραγωγική ανάλυση έδειξε τελικά ότι μεταξύ όλων 4 χαρακτηριστικά μπορούσαν να προβλέψουν σε ποσοστό 85% εάν κάποιος πτυχιούχος τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, στην προκειμένη περίπτωση, είχε κάνει χρήση αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση το προηγούμενο έτος. Τα χαρακτηριστικά αυτά ήταν η χρήση αντιβιωτικών με ιατρική γνωμάτευση, η χρήση αντιφλεγμονωδών φαρμάκων χωρίς ιατρική γνωμάτευση το προηγούμενο έτος, η άποψή τους για την ορθότητα της πρακτικής αυτής, της χρήσης αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση και η γνώση τους για την αντιμετώπιση με αντιβιωτικά βακτηριακών λοιμόξεων. Και όπως βλέπουμε και στο διάγραμμα με τις πιθανότητες αναλογιών, κάθε ένα από τα 4 αυτά χαρακτηριστικά αύξανε στατιστικά σημαντικά την πιθανότητα να έχει κάνει κάποιος πτυχιούχος τριτοβάθμιας εκπαίδευσης χρήση αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση το προηγούμενο έτος. Τέλος, είναι αξιοσημείωτο ότι παρατηρήθηκε στατιστικά σημαντικά θετική συσχέτιση μεταξύ της αυτοθεραπείας με αντιβιωτικά
και της χορήγησης αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση σε άμεσο μέλος της οικογένειας. Δηλαδή, κάποιος που είχε κάνει χρήση αντιβιωτικών χωρίς ιατρική γνωμάτευση το προηγούμενο έτος, είχε περίπου 10 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να χορηγήσει αντιβιωτικά χωρίς ιατρική γνωμάτευση και σε άμεσο μέλος της οικογένειάς του και συγκεκριμένα σε τέκνο, γονέα ή σύντροφό του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ζαραγκούλια. Ερωτήσεις? Καλό θα είναι να προχωρήσουμε για να είμαστε και στο χρόνο. Η επόμενη εργασία, αξιολόγηση της αντιμικροβιακής δράσης του μελιού Όλυμπος, Θεσσαλία, Κεντρική Ελλάδα, σε σύγκριση με το Μανούκα 10 συν.